Στρατό, εδώ θα έρθεις, έλα εδώ. Έλα. Εδώ πέφτω. Στρατό. Περίμενε, μην το χαλάς, μην το χαλάς. Μη χαλάς εκεί το... Έλα εδώ, Στρατό. Στρατό, ήδη λειτουργεί το βίντεο, Θα κάτσεις εδώ, όχι. Θα κάτσεις εδώ. Δώσ' του το! Στρατό! Όχι, Έλα, δεν πειράζει, λειτουργεί μωρέ. Λοιπόν, έλα κάτσε εδώ. Εδώ και θα τραβάς από εκεί που θα έρθουμε στο έτσι. Θα πέσουμε εδώ κυρίες και κύριοι. Εντάξει. Έλα. Γίνεται κάτι συγκλονιστικό τώρα. Έπεσα. Έλα ρε. Στο κινητό του. Τα γλυκιά σου. Έλα, έλα. Πέσα ρε και τα γλυκιά μου. Πού είναι? Κάνει νερά παντού. Άρα δεν φαίνεται πολύ καλά. Πολύ κρύο ρε φίλε. Πολύ κρύο. Δεν φαίνεται τώρα καθόλου.